Βρισκόμαστε στο νησί της Παναγίας. Η εκκλησία είναι χτισμένη μέσα σε ένα καταπράσινο τοπίο, γεμάτο ελιές και πεύκα, και δημιουργεί μια όμορφη και ήρεμη ατμόσφαιρα, το οποίο βοήθησε στο να δημιουργηθεί εδώ πέρα η μονή. Πρώτο μισό του 16ου αιώνα, η εκκλησία αγοράστηκε από τους Βελιανίτες, οι οποίοι έφυγαν από το χωριό Βέλιαν κυνηγημένοι από τους Τούρκους και ήρθαν στους Παξούς. Τον 17ο αιώνα, η εκκλησία ξαναχτίστηκε πάνω σε προχριστιανικά ερείπια παλιάς εκκλησίας και ο ιερός χώρος περιβάλλεται από ένα τείχος, το οποίο χτίστηκε για να προστατεύει το νησάκι από τους πειρατές. Μέσα στην εκκλησία, πέρα από τα πολλά ιερά κοιμήλια που υπάρχουν, ξεχωρίζει η εικόνα της Παναγίας, η οποία θεωρείται θαυματουργή. Μπροστά βλέπουμε ότι απεικονίζει την κοίμηση της Θεοτόκου και κάτι που δεν ξέρουν πολλοί είναι ότι είναι διπλής όψεως και από πίσω φαίνεται η εικόνα του Αγίου Χαραλάμπου, ο οποίος είναι ο προστάτης των Παξών. Στην αρχή η εκκλησία ήταν ανδρικό κοινόβιο από το 1720, όπου κατοικούσαν 10 μοναχοί. Μετά, γύρω στο 1850, μετατράπηκε σε γυναικείο μοναστήρι και παρέμεινε έτσι μέχρι το 1935. Από τότε δεν υπάρχουν πληροφορίες για την παρουσία μοναχών στο μοναστήρι. Ο φάρος κατασκευάστηκε το 1776 από τους Βελιανίτες και έχει ύψος 7,8 μέτρα. Το 1864 εντάχθηκε στο ελληνικό δίκτυο φάρων μετά την ένωση των Ιωνίων νήσων με την Ελλάδα. Κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ο φάρος δεν λειτουργούσε, όμως μετά το 1946 επανήλθε σε λειτουργία. Το 1982 ο φάρος αυτοματοποιήθηκε και λειτουργεί πλέον μέχρι σήμερα με ηλιακή ενέργεια. Η εκκλησία είναι αφιερωμένη στην κοίμηση της Θεοτόκου και αποτελεί σημαντικό προσκύνημα για τους κατοίκους και τους επισκέπτες της. Κάθε χρόνο στις 15 Αυγούστου γίνεται μεγάλο πανηγύρι με τη λειτουργία της εκκλησίας, τη λιτανία της εικόνας γύρω από το νησί, αλλά και το φαγητό, το οποίο σερβίρεται από ζωμό μοσχαριού. 3. Κάθε χρόνο στις 15 Αυγούστου γίνεται μεγάλο πανηγύρι με τη λειτουργία της εκκλησίας. Κάθε χρόνο στις 18 Αυγούστου γίνεται 18. μεγάλο... Δεν μπορώ τώρα! Λοιπόν, πάμε. Για να φαίνεται ένα εικόνα. Θα πάει στο bloopers. Γεια σας, να πω και να σπίτι παραλιακά του Γαΐου είναι πάνω από το... Βίντεο είναι. Ναι. Ο ναός ήταν ένας σταυρός. Πρώτη κόχη, δεύτερη κόχη, τρίτη κόχη και τέταρτη εδώ. Ήταν μικρός. Είχε σχήμα σταυρού. Αυτό από εδώ και κάτω ερημώθηκε. Και όταν το παρέλαβαν οι Βελιανίτες, υπήρχε μοναχά αυτό το μπροστά κομμάτι, το οποίο το διατήρησαν, το επισκεύασαν και προχώρησαν προς τα πίσω μέχρι που είναι ο μυστικός δείπνος. Μέχρι εκεί ήταν η εκκλησία. Οι εικόνες που θα δείτε μέσα, η αριστερά η κίνηση είναι αυτή που ήρθε από την Βέλγια, η άλλη είναι μεταγενέστερη, 18ος αιώνας. Η εικόνα που λιτανεύεται είναι αυτή η οποία είναι μπροστά σας και δένει μαζί με την εικόνα του Αγίου Χαραλάμπου που είναι στα δεξιά και λιτανεύονται μαζί. Ο Άγιος Χαράλαμπος σαν μπροστά του νησιού. Έχει στηριχθεί τη δεκαετία του 90 και ήταν η πρώτη εκκλησία που συντηρήθηκε για να δουν τα αποτελέσματα οι δικοί μας εδώ οι ιερείς και να πιστούν ότι χρειάζεται, ότι απαιτείται μια συντήρηση των εικόνων για να μπορέσουν να φανούν και αυτά τα οποία παρουσιάζουν και να διατηρηθούν. Γιατί το λιβάνι και το καπνός τόσων χρόνων είχε επικολληθεί επάνω και μπορείτε να το διαπιστώσετε γιατί έχουν αφήσει ορισμένα τετραγωνάκια που δείχνουν την παλιά μορφή και πώς είναι τώρα. Επιπλέον ανακαλύφθηκε κάποια κομμάτια τοιχογραφίας παλιάς, ταπετσαρίας μάλλον, αυτό εκεί με το πράσινο, και έτσι έγινε και η καινούρια υπόλοιπη ταπετσαρία σε αυτό το σχήμα με άλλο χρώμα για να είναι πιο φωτεινό. Από εδώ να δείτε, θα σας κλείσω την πόρτα του ιερού για να δείτε την ρίζα Ιεσέ. Είναι η καταβολή της Παναγίας. Είναι με χρυσό και βλέπετε όλους τους προφήτες
το δέντρο δηλαδή, μέχρι που γεννήθηκε η Παναγία. Το μοναστήρι ήταν ανδρικό μέχρι το 1853, αν θυμάμαι καλά, και μετά καταργήθηκε γιατί η κοινότητα έφυγε, είχε γίνει ένας απανθονισμός κάποιου καλόγερου εδώ στο κεντρικό πολυέλαιο και μετά μετατράπηκε σε γυναικεία μονή που διατηρήθηκε μέχρι το τέλος. Η βάση του φάρου που θα δείτε απ' έξω είναι αρχαία φρικτορία, πάνω στην οποία φτιάξανε το φάρο, τον οποίο προτού γίνει τον χρησιμοποιούσαν με φανό. Οι καλόγεροι πρώτα και οι καλόγριες μετά το ανάβανε κάθε βράδυ για να βλέπουν τα καράβια να μην πέφτουν απάνω στην ξέρα, στο λιμάνι. Βρισκόμαστε στο νησάκι του Αγίου Νικολάου, το οποίο έχει έκταση περίπου 150 στρέμματα και βρίσκεται περίπου 50 μέτρα από την ακτή του Γαΐου. Σε υψόμετρο 45 μέτρων αντεφάνεια της θαλάσσης δεσπόζεται το Ενετικό Φρούριο και ο Ανεμόμυλος, τα οποία χτιστήκανε το 1410 με πρωτοβουλία του βαρώνου Αδάμ το δεύτερο. Όταν αδειοδοτήθηκε το φρούριο από τη Βενετία, βασίστηκε σε σχέδια του Λεωνάρντο Νταβίντσι και έγινε ένα κυκλικό κάστρο με την είσοδο στη βορειοανατολική πλευρά. Αν και αυτό ήταν το πρώτο μεγάλο φρούριο, υπήρχαν κατά πάσα πιθανότητα και αρχαιότερα χτίσματα από τα ελληνιστικά ακόμα χρόνια. Τάνησο ταλαιζόταν από πειρατεία. Γινόταν συχνά η απαγή πληθυσμών και λαιλασίες. Έτσι αποφασίστηκε ότι το κάστρο πρέπει να μετασκευαστεί. Έχασε την κυκλική του μορφή καθώς και ένα μεγάλο τμήμα της εκτάσεως του και δημιουργήθηκε ένα ίσο τμήμα τείχους με μια εσοχή όπου θα βρισκόταν η κεντρική πύλη. Σε αυτή τη μορφή σώζεται μέχρι σήμερα. Το κτίριο ονομάζεται Αβέρτα Οβάλι και προέρχεται από την τοπική διάλεκτο. Αβέρτα σημαίνει ακριβώς μπροστά και Αβάλι σημαίνει ο κόλπος και βρίσκεται ακριβώς μπροστά από το παλιό λιμάνι του Γαΐου. Χτίστηκε κατά τη διάρκεια της αεροκρατίας των Παξών το 18ο αιώνα και ήταν σπίτι του Βρετανού κυβερνήτη. Ο ναός αυτός ονομάζεται Ναός της Αναλήψεως. Ήταν στη διαφορετική νησίδα και μετά από τεχνικές και φυσικές αλλαγές πήρε τη μορφή που είναι σήμερα το 1800. Στο χάρτη που βρίσκεται στα αρχαιοφυλάκια Παξών φαίνεται η λοτζία, δηλαδή η καμάρα, η οποία προϋποθέτει ότι υπήρχε άλλος ναός στον οποίο έχει χτιστεί η σημερινή εκκλησία και ανακαινίστηκε το 1737. Το 1982 υπέστη σοβαρές μια σε μεγάλη κείμερα η οποία πέρασε μέσα από την εκκλησία, έτσι καταστρέφηκαν πάρα πολλές εικόνες. Μετέπειτα τοποθετήθηκε νέο τέμπλο. Στη δεξιά της πλευρά εξωτερικά πάνω από την πόρτα έχει ένα έμφυτο ρωμαϊκό ρολόι. Πίσω μου βλέπετε το Λαογραφικό Μουσείο και την αίθουσα Δημοτικού Συμβουλίου, τα οποία έχουν το ίδιο αρχιτεκτονικό μοτίβο καθώς χτίστηκαν την ίδια εποχή. Το διάσημο κόκκινο σπίτι είναι πάνω από 150 χρονών και βρίσκεται παραλιακά του Γαΐου. Λειτουργούσε ως διοικητήριο της Ιταλικής Διοίκησης κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, καθώς τα Ιώνα νησιά εκείνη την περίοδο ήταν υπό την κατοχή των Ιταλών. Δηλαδή η καμάρα, Η οποία πέρασε μέσα από την εκκλησία, καταστρέφοντας πολλές εικόνες και από τότε καταστάθηκε νέο τεμπλό. Βρισκόμαστε στη στέρνα του Καΐου, η οποία ξεκίνησε τη κτήση της το 1825 και ολοκληρώθηκε το 1846. Μετά από 2 χρόνια, ο Ορθοδοξός Θεόδωρος Βλαχόπουλος έχτισε τις πυραμιδοειδείς κοιοκράνους, οι οποίες είναι σύμβολο αυτής της στέρνας.
βρισκόμαστε παραλιακά του Γαϊού, στο άγαλμα του Γεωργίου. Ο Γεωργίος ο Ναυαγιάτης ο Μαξιλός πέθανε και μας ανέστηλε την πατρίδα μας στις 24 Μαΐου του 1821 έγινε η πολιορκία του Σταυπάτου με τους Τούρκους να είναι περιορισμένοι στην καλά οχυρωμένη Ακρόπολη. Στις 10 Ιουνίου του 1821 έγινε αποτυχημένη η Εύκολα στην Σειρά, γι' αυτό ζητήθηκε νέος πεταλιούχος για τον πυροβολισμό. Από τους 800 που αναζητήθηκαν, μόνο 25 τους ανεμογιάννης. Όταν ρωτήθηκε για την αμοιβή του, εκείνος απάντησε πως εκείνη τη στιγμή δεν ήθελε τίποτα. Παρά μόνο αν αποτύχει να πάρει 10 τάλαρα, θα κάνει άρισμα τις ερμηνευτικές του. Ο Ανεμογιάννης επιβιβάστηκε στο πυρπολικό, συνοδευόμενος από το Μεριαλί και τους κοπηλάτες, στη σειρώμενη Λέμβο, η οποία κόλλησε το πύργο. Μια που πήρε τον Ανεμογιάννη να προσκολήσει στα τουρκικά πλοία, οι φλόγες στήλιξαν τα εστία, με αποτέλεσμα όλο το κατάστρωμα να έχει τελεικτεί στις φλόγες. Ο Ανεμογιάννης, βλέποντας ότι είχε γίνει, αναγκάστηκε να συνεχίσει το οδήγημα του πετάλου. Μέχρι μια στιγμή έπεσε μέσα στη θάλασσα για να σωθεί. Ένας έπεσε μέσα, δεν σταμάτησε να παράγει για τους κρατώντας το πελάτο με το κεφάλι μόνο έτσι που το. Τα τελευταία λόγια του ήρωα ήταν τα συγκεκριμένα.